Πώς είμαστε? Καλημέρα, καλημέρα. Σήμερα θέλω να... Ωραίο αυτό που φοράς. Ναι, η Ειρηνούλα μας. Πάσου. Λοιπόν... Περικλή μου, τι έγινε, σε ακούσαμε παντού. Δεν πειράζει, είναι η μέρα τέτοια. Είναι η μέρα τέτοια που λέω, πρέπει να ξεχάσουμε όλα αυτά που συμβαίνουν. Μέσα εδώ στην Ελλάδα, έξω από την Ελλάδα κτλ. Και να χαρούμε αυτό το Σαββατοκύριακο. Γιατί? Γιατί η Σελήνη είναι στο δεύτερο καταπληκτικότερο ζώδιο των υδροχών μετά τους διδύμους. Αλλά πάνω απ' όλα, που θέλει να βλέπουμε λίγο μακριά, αλλά πάνω απ' όλα η Αφροδίτη, η οποία είναι ο πλανήτης ο οποίος μας φέρνει πιο κοντά στα αγαπημένα πρόσωπα, φιλικά, ερωτικά και στα οικονομικά, βρίσκεται στο καλύτερο ζώδιο, στους διδύμους. Αλλά επειδή οι δίδυμοι είναι δύσομο ζώδιο, όχι μην κοιτάς πίσω, επειδή λέω τον καλύτερο ζώδιο. Και απέναντι είναι ο Δίας, η επέκταση. Αυτό σημαίνει αγάπη, φλερτ, έρωτας, συναντήσεις, επαφές. Ένα λοιπόν ερωτικό Σαββατοκύριακο θα μπορούσα να πω. Ένα Σαββατοκύριακο γεμάτο φλερτ, ένα Σαββατοκύριακο γεμάτο συναντήσεις, οι οποίες είναι πάρα πάρα πολύ σημαντικές. Γι' αυτό λοιπόν έχει και οικονομικό χαρακτήρα, μόνο που υπάρχει υπερβολή. Γι' αυτό λέω ότι μπορεί να γίνουν και πολλές απιστίες και πολλά έτσι τέτοια πραγματάκια. Αυτό όμως έχει σχέση και με τα οικονομικά. Και βέβαια μπαίνουμε στη θερινή ησημερία, ο ήλιος μπαίνει στον καρκίνο, είναι πιο γόνιμες ημέρες. Γενικά πιστεύω ότι εκτός από αυτά τα γεγονότα τα οποία μας απασχολούν, είναι ένα καλό Σαββατοκύριακο για να έρθουμε κοντά σε φίλους. Αν είστε μόνοι, βγείτε με τους φίλους σας, μπορεί να έχετε γνωριμίες οι οποίες θα σας ανεβάσουν το ηθικό και γενικά να περάσουμε ένα καλό Σαββατοκύριακο. Για εσάς τα κρυάρια είναι πάρα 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 πολύ καλό Σαββατοκύριακο. Αποκλείεται να είστε γεννημένοι εκεί στα μέσα του μήνα και όχι μόνο, και να μην έχετε κάποιες μετακινήσεις, κάποιες συναντήσεις οι οποίες είναι καλές. Ξεχάστε για λίγο τα οικογενειακά και τα επαγγελματικά που σας φορτίζουν, και σήμερα είναι μια πολύ πολύ σημαντική μέρα. Θυμηθείτε δε το εξής, ότι αν έχετε μία συνάντηση, μία γνωριμία, είτε αυτή έχει σχέση με τα οικονομικά είτε με τα επαγγελματικά, το θέμα αυτό που ίσως να μην τελειώνει σήμερα, θα τελειώσει από τις 11 Αυγούστου και μετά. Άρα λοιπόν κρατήστε αυτά που θα γίνουν αυτό το τρίμερο, γιατί αργότερα θα είναι πολύ σημαντικά. Φίλοι θα είναι κοντά σας και δεύτερο και τρίτο δεκαήμερο, δεν θέλω να το αναφέρω, είναι ένα καλό Σαββατοκύριακο. Για τους Ταύρους μας, δικό σας αυτός ο κυβερνήτης, η Αφροδίτη που σας κάνει έτσι γλυκούς, πολλοί έχουν και λακάκια εδώ. Με τα οικονομικά, θα σου ζητήσει και άλλα λεφτά ο γιος σου νομίζω, το πορτοφολιάκι θα σου φέρει. Λοιπόν, νομίζω ότι και τα οικονομικά και τα συναισθηματικά σας απασχολούν. Ξεχάστε για λίγο αυτά που έχετε με πρόσωπο του περιβάλλοντός σας. Είναι μια πολύ ωραία και για κοινωνικές εκδηλώσεις. Η Σελήνη βοηθάει τις κοινωνικές εκδηλώσεις. Και να πω ότι ο Ποσειδώνας αυτό το Σαββατοκύριακο μπαίνει σε ανάδρομη φορά, που σημαίνει ότι κάνουμε μια ενδοσκόπηση, αν έχουμε κάνει καλά, αν είμαστε καλά, αν έχουμε θέματα τα οποία απασχολούν την δουλειά σας ή γενικά τα θέματα τα οποία είναι τα θέματα, ο Βαγγέλης θέλει, τα θέματα τα οποία σας απασχολούν γενικά. Ταύρι μου των πρώτων ημερών, μπορεί να έχετε θέματα τα οποία αργότερα θα προκύψουν, όμως αυτό το Σαββατοκύριακο είναι πάρα πολύ καλό για να βάλετε σε μία τάξη τα οικονομικά και να θυμηθείτε ότι μετά τον Αύγουστο ό,τι καθυστερεί τώρα ή να ρυθμίσετε υποθέσεις ή να έχετε ωφέλη, θα μπορούσαν να προωθηθούν από τον Οκτώβριο, από τον Αύγουστο και μετά, ενώ η νέα θέση του ήλιου και πάλι εστιάζετε την προσοχή σας σε πρόσωπα του περιβάλλοντός σας. Για τους διδύμους σας λένε που σας λένε άπιστους, με αυτή την όψη νομίζω ότι μπορεί και να μην έχουν άδικο. Όχι ότι κάνουν τίποτα τα παιδιά, αλλά εντάξει, μπορεί να μιλήσεις, να γελάσεις, να φλερτάρεις και αυτό να παρεξηγηθεί. Τώρα, αν είστε γεννημένοι γύρω στις 6 ή αν ο άνδρας σας είναι γεννημένος γύρω στις 6, να πάτε μαζί του το ταξιδάκι αυτό που σχεδιάζει να κάνει. Λοιπόν, είναι μια πολύ, θα είστε σε μια γοητευτική περίοδο και η Αφροδίτη και ο Δίας απέναντι από το ζώδιο σας ευνοούν. Θυμηθείτε όμως εκείνα τα οικονομικά που σας απασχολούν και πάνω απ' όλα προγραμματίστε ταξίδια για το καλοκαίρι. Μπορεί να έχετε επαφές με το εξωτερικό. Τη Δευτέρα θα τα πούμε αυτά. Ένα επαγγελματικό θέμα μπορεί για ένα επαγγελματικό θέμα να κάνετε κάποιες αναθεωρήσεις. Γενικότερα αν είστε γεννημένοι μετά τις 8.
Καρκινάκια μου, αρχίζει ο μήνας των γενεθλίων σας. Αν είστε γεννημένοι πρώτες μέρες, σας έχω τάξει αλλαγές οι οποίες είναι πάρα πολύ καλές. Εσείς τώρα δεν ξέρω τι κάνετε. Οι καρκίνοι είναι λιγάκι. Οι δίδυμοι ό,τι κάνουν το δείχνουν. Οι καρκίνοι είναι λίγο, τα κρύβουν λιγάκι. Λοιπόν, αρχίζει ο μήνας των γενεθλίων σας. Έχετε τα θέματά σας. Μυστικές επαφές ευνοούνται. Μυστικές επαφές ή συμφωνίες. Δεν αποκλείεται να έχουν σχέση και με τη δουλειά σας. Όμως είναι ένα καλό Σαββατοκύριακο για να ρυθμίσετε υποθέσεις που είναι πολύ σημαντικές. Θα πάρετε μια καινούργια δύναμη τώρα. Όταν ο ήλιος μπαίνει στο ζώδιό μας, δηλαδή αρχίζει ο μήνας των γενεθλίων, γινόμαστε πιο δυνατοί, γινόμαστε πιο αισιόδοξοι, πιο χαρούμενοι. Γενικότερα είναι μια άλλη εποχή. Και όπως σας έχω πει πάρα πολλές φορές, να γιορτάζετε τα γενέθλιά σας, γιατί είναι η προσωπική σας πρωτοχρονιά. Εσείς λοιπόν που είστε γεννημένοι 21-22 και έχετε γενέθλια αυτές τις ημέρες. Ο αδερφός μου σήμερα. Α, ναι. Ωραίο. Είναι η προσωπική πρωτοχρονιά και σημαίνει ότι πρέπει να τη γιορτάζετε περισσότερο από άλλες γιορτές. Του Δευτέρου και του Τρίτου τα έχουμε πει πολλές φορές. Και ένα οικονομικό θέμα σήμερα. Να σου ζήσει ο αδερφούλης. Ένα οικονομικό θέμα θα το σκέπτεστε τώρα. Ο Ποσειδώνας για σας είναι πολύ φιλικός, σας ανοίγει νέους δρόμους, έχετε κάνει νέα σχέδια, τα οποία βεβαίως σχέδια αυτά θα τα αναθεωρήσετε, ίσως για να τα βάλετε σε μία τάξη. Οι καρκίνοι έχουν και πάρα πολύ διέστηση και ουσιαστικά μπορούν να κινούνται και με βάση τη διέστησή τους.